Κάθε μοίηση είναι ένα ταξίδι και κάθε ταξίδι έχει την αρχή του, τις στάσεις του, τις δοκιμασίες του και τέλος το πέρασμα σε κάτι νέο. Στη σειρά άρθρων «Νηστεία και μοίηση» στο Pagan Voice ανοίξαμε ένα κύκλο που ξεκινά με τη δοκιμασία του ανθρώπου και κλείνει με την ίδια την πράξη της ένταξης, τη στιγμή που η ψυχή βρίσκει τον τόπο της και λέει το μεγάλο ναι. Ας θυμηθούμε μαζί τα βήματα αυτής της πορείας. Η αρχή γίνεται με την νηστεία, όχι μόνο ως αποχή από τροφή, αλλά ως στάση ζωής, μια εκούσια στέρηση που καθαρίζει το σώμα και ελευθερώνει το νου. Εκεί που η συνήθεια και η αδράνεια δίνουν τη θέση τους στη διάβγεια. Ύστερα έρχεται η σιγή, όχι η σιωπή της αμηχανίας, αλλά η σιωπή που γίνεται εργαλείο, που ανοίγει τις εσωτερικές κεραίες, οξυνεί την ακοή και μας φέρνει αντιμέτωπους με τον ίδιο μας τον εαυτό. Μέσα στη σιγή ανακαλύπτουμε φωνές που αλλιώς θα μένανε θαμμένες. Στη συνέχεια μιλήσαμε για τη μοίηση ως πέρασμα. Εκεί που ο άνθρωπος αφήνει πίσω του το γνώριμο και βαδίζει σε μια νέα πραγματικότητα. Η μοίηση δεν είναι απλώς μία στιγμή, είναι η γέννηση ενός άλλου τρόπου ύπαρξης. Και όταν κάποιος περνά το κατόφλι, ανακαλύπτει ότι το κλειδί για να σταθεί δεν είναι ούτε η γνώση, ούτε η δύναμη. Είναι η αγάπη και η εμπιστοσύνη, γιατί χωρίς αυτά καμία κοινότητα δεν στέκει. Ο αδελφός και η αδελφή στη σύναξη γίνονται στήριγμα, όχι λόγω καταγωγής, αλλά λόγω κοινής τους δέσμευσης. Ύστερα ήρθε η κάθαρση. Ο καθαρμός που δεν είναι πολυτέλεια, αλλά αναγκαιότητα. Χωρίς την κάθαρση, ό,τι συσσωρεύεται μέσα μας, η φθορά, τα πάθη, τα ψέματα προς τον ίδιο μας τον εαυτό, κινδυνεύει να μολύνει και τη σύναξη. Με την κάθαρση όμως, ανοίγει ο δρόμος για να λάμψει το καθαρότερο κομμάτι. Και στο τέλος φτάνουμε στο μεγάλο ερώτημα. Τι σημαίνει ένταξη? Τι σημαίνει να αφήνεις τη βιολογική σου καταγωγή στο περιθώριο και να διαλέγεις μια νέα πνευματική συγγένεια? Εκεί έρχεται η φράση που συνοψίζει όλο το μυστήριο. Το αίμα της σύναξης είναι πιο ισχυρό από τα υγρά της μήτρας. Γιατί η πρώτη σου γέννηση σου έδωσε σώμα και οικογένεια. Η δεύτερη όμως, η μοίηση, σου δίνει προσανατολισμό, κοινότητα, ένα νέο τόπο, ανήκει. Και εκεί οι δεσμοί δεν είναι τυχαίοι, είναι προϊόν βούλησης. Το εγρηγορός, η συλλογική ψυχή της κοινότητας, γίνεται η νέα σου οικογένεια. Σου δίνει δύναμη, σε μεταμορφώνει, σου ζητά ευθύνη. Και αν μπεις χωρίς αληθινή πρόθεση, θα σε δοκιμάσει. Γιατί δεν μπορείς να κρυφτείς από τη σύναξη. Ό,τι είσαι θα φανερωθεί. Η αληθινή μοίηση ζητά να σταθείς με ειλικρίνεια μπροστά στον εαυτό σου και να ρωτήσεις: μου ταιριάζει αυτός ο χώρος? Νιώθω εδώ ότι η ψυχή μου βρίσκει ανάσα? Είμαι έτοιμος να δώσω αλλά και να λάβω? Αν οι απαντήσεις είναι ναι, τότε το αίμα της σύναξης θα κυλήσει πιο δυνατό από κάθε βιολογικό δεσμό. Η σειρά νηστεία και μοίησης δεν είναι απλώς μία ακολουθία κειμένων, είναι μια πρόσκληση σε πορεία. Ένα κάλεσμα να προετοιμαστείς, να δοκιμαστείς, να ξαναγεννηθείς. Αν νιώσεις ότι ήρθε η ώρα να ανακαλύψεις τον δικό σου τόπο ανήκειν, διάβασε τα άρθρα του Κωνσταντίνου Φωτιάδη, αρχισυντάκτη του Pagan Voice, μπες στην πορεία, άφησε την εμπειρία να σε μεταμορφώσει. Η μοίηση δεν είναι στιγμή, είναι ζωή και σε περιμένει. Θα ανανεώσουμε το ραντεβού μας για τον επόμενο μήνα. Ως τότε σας χαιρετώ.